όψη της έναρξης των προκριματικών του Μουντιάλ του 2014, άφησε η Εθνική Ομάδα Ποδοσφαίρου. Το συγκρότημα του Φερνάντο Σάντος κέρδισε με σκορ 3-2 την Νορβηγία στο Ούλεβαλ του Όσλο, με τον Πορτογάλο τεχνικό να δοκιμάζει πρόσωπα και σχήματα. Τα διαπιστευτήριά της για το υψηλό επίπεδο που βρίσκεται τα τελευταία χρόνια έδωσε για πολλοστή φορά η εθνική μας ομάδα χθες βράδυ στο Όσλο, παίρνοντας ασύφουνας από το Ούλεβαλ. Η αφομοίωση των νέων προσώπων στο μότο της ομάδας, η ενέργεια των έμπειρων και η διάθεση όλων για προσφορά δημιούργησαν την καλή εικόνα. Η εθνική ομάδα μπήκε αποφασιστικά στο παιχνίδι και στο 7ο λεπτό άνοιξε το σκορ. Ο Τοροσίδης από δεξιά χόρεψε τον Ρίησε και με σέντρα σουτ ευνηδίασε τον Γερστάιν που μπήκε με την μπάλα στα δίχτυα. Πριν προλάβουν να συνέλθουν οι Νορβηγοί, ο χαρισματικός Κυριάκος Παπαδόπουλος νίκησε κατά κράτος την άμυνα των γηπέδων και με άπιαστη κεφαλιά έκανε το 0-2 μόλις το 11ο λεπτό. Οι γηπεδούχοι μείωσαν μετά από 2 λεπτά με την μπάλα να παίζει άσχημο παιχνίδι στον Καρνέζη, αφού το σου του Χάγκελατ βρήκε σε πόδια αμυντικών, άλλαξε πορεία και τελικά κατέληξε στα δίχτυα για το 1-2. Οι διεθνείς συνέχιζαν να ζωγραφίζουν όμως το χορτάρι του Ούλεβαλ και στο 36 χάθηκε μεγάλη ευκαιρία για το 1-3, καθώς ο Φορτούνης που καθιερώνεται πλέον στη βασική ενδεκάδα έχασε μοναδικό τετατέτ. Στην αντεπίθεση οι Vikings απείλησαν με τον εξαιρετικό Αμπντελαούι, η κεφαλιά του οποίου τράνταξε το δοκάρι του Καρνέζη. Στο δεύτερο ημίχρονο η εθνική με 3 αλλαγές στη σύνθεσή της δεν άλλαξε ρυθμό και ο Μήτρογλου στο 52 έχασε ένα εύκολο γκολ για την κλάση του. 4 λεπτά όμως αργότερα, ο φόρ του Ολυμπιακού με φωτοβολίδα ευνηδίασε τον Γερστάιν, κάνοντας το 1-3 μέσα σε αποθέωση. Το μόνο που κατάφεραν οι Νορβηγοί μέχρι το τέλος ήταν να μειώσουν με το Ρίησε σε 3-2. Η εθνική με την νίκη και κυρίως με την εμφάνιση έδειξε πανέτοιμη για το πρώτο μάτς των προκριματικών με τη Λετωνία σε 3 εβδομάδες στη Ρήγα.